Παρονυχία είναι ακριβώς αυτό που βλέπουμε σε αυτό το περιστατικό. Είναι η φλεγμονή του ιστού που περιβάλλει τον ήχη και μπορεί να είναι οξεία με διάρκεια έως 6 εβδομάδες και αν διαρκέσει περισσότερο τότε χαρακτηρίζεται ως χρόνια παρονυχία. Συμβαίνει συνήθως όταν υπάρξει ρήξη του προστατευτικού φραγμού μεταξύ της πλάκας του νυχιού και του επονυχίου και η αιτιολογία συνήθως είναι η μόλυνση από βακτήρια. Μπορεί όμως να έχει και ως αίτιο παρενέργειες από κάποια φάρμακα ή να είναι σύμπτωμα ενός αυτοάνωσου νοσήματος. Ο πιο κοινός παράγοντας έναρξης της παρονυχίας είναι το τραύμα. Συχνά σχετίζεται με ονυχοφαγία, μανικιούρ, υγρή εργασία στο σπίτι, στα παιδιά που πιπιλίζουν το δάχτυλό τους και στα νύχια από τα δάχτυλα των ποδιών λόγω ονυχοκρύπτωσης. Από αυτοάνοσα, η κοινή πέμφυγα, η φλικτενώδης ψωρίαση και η αντιδραστική αθρίτιδα μπορεί να δημιουργήσουν παρονυχία, αλλά συνήθως εκεί θα υπάρχουν περισσότερα από ένα νύχια. Μια τέτοια βαθιά λίμωξη, όπως βλέπουμε εδώ, μπορεί να βλάψει τη μήτρα του νυχιού και με την εφαρμογή πίεσης οδηγούμε σε έκρηση το ποιώδες υλικό. Για να γίνει όμως αυτό, προηγουμένως έχουμε ανοίξει μία μικρή οπή στο δέρμα. Συστήνουμε μετά τοπικό αντιβιωτικό 4 φορές την ημέρα για 5 έως 10 μέρες και πλύσιμο με φυσιολογικό ορό. Τα αντιβιωτικά από το στόμα δεν χρειάζονται μετά από την τομή και την επιτυχή παροχέτευση των δερματικών αποστημάτων, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν βελτιώνουν τα ποσοστά ίασης. Ακολούθησέ μας αν είσαι σπουδαστής ποδολογίας ή επαγγελματίας και θέλεις να εξελίξεις τις γνώσεις και τις δεξιότητές σου με τα σεμινάρια μας και αν δεν είσαι επαγγελματίας, ίσως εδώ βρεις τη λύση που χρειάζεσαι για τα νύχια σου.